şu an Dede Ağaç çekimlerimi adım adım devam ederken her zamanki gibi bizlere eşlik eden yine sevgili kardeşimiz Yaşar var. Şu an bizi bir yere getirdi, yemek molası verdik. Şu an neredeyiz? Şu an Dikela sahilindeyiz. Dikela sahili. Evet. Hasan Muallimoğlu abimiz bu lokantayı yeni açıldı sayılır. Öyle mi? Onun lokantasındayız. Balık tavernası. İsmi Almira. Almira ve Hasan abi bizim burada yaşayan Türklerden. Tabii Türkiye'den Yunanistan'a turistlik için gelen bütün arkadaşları davet ediyoruz. Gelsinler. Hasan abinin tavernasını ziyaret etsinler. Memnun kalacaklarından eminim. Evet, güzel bir sahil, güzel bir yer ve Türklerin gerçekten iş yapmaya zorlandıkları, çok zorladıkları olan bir yer. Evet, tüm turistler, tüm bizim Türk halkımız gezmeye geldiği zaman buraya uğramalarını ve bu güzel, eşsiz, enfes lezzeti tatmalarını davet ediyoruz. O zaman yemeğe yiyelim. Το κόσμο το καλό σε μας το παραδώσαν. Γλέντα φίλε μου, γλέντα φίλε μου, και μη βαριά το παίρνεις, και μη βαριά το τον κόσμο τον καλό, άλλοι τον καρτεράνε. Σκέψου φίλε μου, σκέψου φίλε μου, την ώρα που θα φεύγεις, την ώρα που θα φεύγεις. Πάνω στα ψηλά τσαρδάκια, πάνω στα ψηλά τσαρδάκια, καθητικό ρε κιντάει, καθητικό ρε κιντάει, καθητικό ρε κιντάει, καθητικό ρε κιντάει, κιντάει, τραγουδάει, κιντάει, τραγουδάει. Κωνσταντης ο Αρβανίτης, Κωνσταντης ο Μεσογείτης, να την παντρίστη γύρευε, στα Μεσογεία να την φέρει, να την παντρίστη γύρευε, στην Κερατέα να την φέρει. Γαλιά τη ζυγονιά, γαλιά τη ζυγονιά, το μαλώνει, το μαλώνει. Κερατέα γίνεται γαμός, κερατέα γίνεται γαμός, απ' του κρυέκος κομπάρος, απ' του κορώθη κομπάρα, απ' του κρυέκος κομπάρος, απ' του κορώθη κομπάρα. Βαγγέλης Παπαναστάσιου, Βαγγέλης ο Παπαναστάσιου, θα τους τρελάνε το κλαρίνο, τους
τρέλαν όλους με το κλαρινό. Τρεις γλέντουσαν, τρεις ημέρες γλέντουσαν, πρέπους λάλιζας τραγούδουσαν, πρέπους κυλάλιζας τραγούδουσαν. Τρεις ημέρες γλέντουσαν, τρεις ημέρες γλέντουσαν, λάλιζας πρέπους τραγούδουσαν, του Βαγγέλια κολούθουσαν, λάλιζας πρέπους τραγούδουσαν, του Βαγγέλια κολούθουσαν.